Γεια σας παιδιά, η Ολοφάνος 7 εδώ και σήμερα παίζουμε το Subway Surfers. Και γιατί δεν λέω συνεχίζουμε, γιατί το έχω κάνει update. Καταλάβατε? Γι' αυτό το λόγο. Όπως βλέπετε δεν έχει αλλάξει τίποτα. Το μόνο που έχει αλλάξει είναι ότι το έχω πάει από 25. Και θέλω 4.074 coins για να το πάρω επί 26. Τι είναι αυτό? Έχω Facebook. Το παίζουμε. Έχω μαζέψει και τα 20 λιχνάρια. Δεν χρειάζεται να μαζέψεις τίποτα. Είναι... τίποτα δεν είναι. Ξανιδούλα. Δεν ξέρω αν σου το έχω πει, δεν θυμάμαι βασικά. Αλλά έχω την καρχαρία. Αν σας το έχω πει, δεν ξέρω αν σας το έχω πει. Δεν σας το έχω πει, σας το έχω πει. Δεν φταίω εγώ που έχω καιρό να ανεβάσω βίντεο. Φταίει το σχολείο που δεν μου αφήνει χρόνο να ανεβάσω βίντεο. Στο wow! Έκανα μαλακία. Ευτυχώς. Εσείς φταίτε που έχασα. Και αναγκαστικά πρέπει να ξαναπαίξω τώρα. Θα σας φάω κακομοίριδες. Μαλακίες λέω, αλλά το λέω για να περάσει η ώρα, τι να κάνω. Πάρ' το. Ναι, τρία πράγματα, δεν έχω πάρει ποτέ 4. Δεν ξέρω και αν γίνεται βασικά. Το λέω είναι βαρετό, δηλαδή να χάνω και μετά έχω κάνει να μένω 100.000 ακόμα για να κάνω new high score και να χάνω μαλάκα. Αυτό είναι ό,τι πιο σπαστικό μου έχει συμβεί. Και μετά πρέπει ξανά να έρθει 1.040.000 τόσο σκορ. Αυτό είναι σπαστικό, αλλά το καλό είναι ότι έχεις τόσο μεγάλο high score. Τουλάχιστον να προσπαθήσω ή σε αυτό το βίντεο ή σε κάποιο άλλο ή όταν θα παίζω, ας πούμε, όταν θα παίζω, θέλω να πω, όταν θα παίζω χωρίς να κάνω βίντεο, να το ανεβάσω στο YouTube, τώρα θα προσπαθήσω, πάντα θα προσπαθήσω. Μειώνω τις σελίδες και αυτό είναι κάτι κακό. Αυτό είναι κακό, δεν είναι καλό.
Πήγα περίπου. Πήγα να κάνω high score χθες. Παραλίγο να κάνω. Αλλά όχι παραλίγο είπαμε. Αλλά δεν θυμάμαι πόσο έκανα. 900.000 που μου έμεναν. Που είχαν μείνει. Fuck! Anyway, ας παίξουμε μέσα. Πόσο μου μένει. Αυτό. Ναι. Μαλάκα από τις βλακίες μου έχασα τώρα. Όχι κάνω βλακίες σήμερα. Είναι απόγευμα, είναι Σαββατοκύριακο και είναι απόγευμα. Και βαριάμαι, λέω δεν είχα τι να κάνω. Δεν ανεβάζω και ένα βίντεο στο YouTube, μιας και έχω καιρό να ανεβάσω. Και ανέβασα. Βασικά θα το ανεβάσω. Μακάρι να γινόταν δηλαδή, ας πούμε, να πάτε και κάτι ξέρω εγώ εκεί στο YouTube και να μπορούσε, δηλαδή τώρα εγώ που βγάζω βίντεο να γινόταν να ανέβει μόνο του. Να φόρτιζε δηλαδή σιγά σιγά. Καταλάβατε. Δηλαδή έβγαζα εγώ βίντεο και αυτό θα ανέβαινε ταυτόχρονα δηλαδή. Μακάρι να γινόταν αυτό, αν μην χρειάζεται να κάνουμε μαλακίες, intro, edit. Βασικά edit ήθελες δεν ήθελες, έπρεπε να το κάνεις, πρέπει να το κάνεις το edit. Βασικά αν δεν γινόταν αυτό, πώς θα κάνουμε edit? Εμείς οι YouTubers. Πώς θα κάνουμε edit, πείτε μου. Αν υπάρχει κάποιος τρόπος να κάνουμε edit με αυτόν τον τρόπο που είπα εγώ. Δεύτερο κλειδί σε έναν γύρο, οκ. Να μου γράψετε στα comments. Άιντε τώρα. Στο καλό. Οπ. Βασικά σας γέλασα, δεν είναι 4 ώρα. Η ώρα είναι 5 και... 90 και 10 κάπου εκεί είναι. Πότε είπα καλά. Ναι, κάπου εκεί περίπου. Και 8 και 7 κάπου εκεί θα είναι.
Δεν ζουν φυσικά. What? Και 252. What? Τέλος πάντων. Fuck! Τέλος πάντων, κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Θα με βοηθήσετε να συνεχίσω τα βίντεο. Και μην ξεχνάτε να κάνετε ένα comment για να μου πείτε τη γνώμη σας. Γεια σας.